Να λίγο περισσότερο. Γιατρέ μου, καλημέρα, καλώς ήρθες. Αδάμος Χατζηπαναγής, ο παιδίατρος μας. Έχουμε ένα ιδιαίτερα ενδιαφέρον θέμα να μιλήσουμε. Δυσκολιότητα σε βρέφη και παιδιά και άλλα πολλά. Να ξεκινήσουμε με τη δυσκολιότητα. Να ξεκινήσουμε από όπου θέλεις, Παναγιώτη. Η δυσκολιότητα είναι πρόβλημα για αυτούς που την έχουν. Μάλιστα. Πραγματικά η δυσκολιότητα είναι μια από τις πιο δύσκολες χρόνιες ασθένειες. Μπορεί να αστειευόμαστε και να λέμε αν η δυσκολιότητα είναι πρόβλημα, αλλά τόσο στα παιδιά όσο και στους μεγάλους πολύ δύσκολα αντιμετωπίζεται. Και είναι και συχνό το φαινόμενο, ειδικά στα βρέφη και στα παιδιά. Δυστυχώς είναι πάρα πολύ συχνό. Ας ξεκινήσουμε καταρχήν να κάνουμε τον διαχωρισμό δυσκολιότητα στα βρέφη και δυσκολιότητα στα παιδιά. Καταρχήν να πούμε ότι αυτές τις εκπομπές τις κάνουμε επ' ευκαιρία του ΠΕΠ, του Παγκύπριου Συνέδριου για γονείς και εκπαιδευτικούς. Οι γονείς εκπαιδεύονται, που θα γίνει 31 του Μάρτη, ημέρα Σάββατο, σε περίπου 10 μέρες δηλαδή, στο Δημαρχείο των Λατσιών. Είναι το πέμπτο συνέδριο που κάνουμε. Είναι μεγάλη επιτυχία. Μαζεύονται περίπου 1.000 γονείς και εκπαιδευτικοί κάθε χρόνο και μοιραζόμαστε μαζί τους τις ανησυχίες και οτιδήποτε ενδιαφέρει για την υγεία του παιδιού. Προς το τέλος της εκπομπής θα πούμε περισσότερα για το πώς οι γονείς και εκπαιδευτικοί μπορούν να δηλώσουν συμμετοχή σε αυτό το συνέδριο. Και θα ρωτήσουμε και άλλα για το συνέδριο, γιατί έχει πολλά θέματα. Ωραία, ευχαριστήσιμο. Λοιπόν, ας μιλήσουμε στο θέμα μας που είναι η δυσκολιότητα στα βρέφη και στα παιδιά. Ας ξεχωρίσουμε λοιπόν και ας μιλήσουμε πρώτα για τη δυσκολιότητα στα βρέφη. Δυστυχώς, από το γεγονός ότι τα τελευταία χρόνια οι μαμάδες σταμάτησαν να θυλάζουν, η δυσκολιότητα είναι πολύ συχνή στα βρέφη. Ακουμπά περίπου το 1 τρίτο των παιδιών που παίρνουν τεχνητή διατροφή και δεν θυλάζουν έχουν δυσκολιότητα. Θα σας πω όμως ένα χαρακτηριστικό τηλεφώνημα το οποίο παίρνω αρκετές φορές από τις μαμάδες. Σε παίρνει μια μαμά και σου λέει γιατρέ, ανησυχώ πάρα πολύ για το παιδί μου, γιατί είναι τώρα 4 μέρες που δεν είχε γένωση. Τι πρέπει να κάνω, έχει δυσκολιότητα. Στα βρέφη, εάν το βρέφος θυλάζει, δεν σημαίνει ότι αν περάσουν 3-4 μέρες και δεν έχει γένωση ότι έχει το παιδί δυσκολιότητα. Αυτό είναι πολύ σημαντικό να το ξέρουμε όλοι μας και βέβαια οι γονείς που έχουν μικρά παιδιά, γιατί εάν πιστεύουν ότι επειδή δεν έκανε γένωση 3-4 μέρες έχει δυσκολιότητα, αρχίζουν να κάνουν τα κλεισματάκια στα βρέφη που είναι πολύ κακό για τα παιδιά. Άρα λοιπόν δεν σημαίνει ότι το βρέφος επειδή είχε 3-4 μέρες να κάνει γένωση ότι έχει και δυσκολιότητα. Δηλαδή μετά από πόσες ημέρες πρέπει να ανησυχήσει ένας γονιός? Καταρχήν να πούμε ότι η δυσκολιότητα είναι όταν το βρέφος ή το παιδί κάνει κόπρανα τα οποία είναι πάρα πολύ σκληρά. Δεν είναι μόνο θέμα ημερών. Μπορεί να κάνει γένωση ένα παιδάκι κάθε 3 μέρες και οι γεννώσεις του να είναι πάρα πολύ σκληρές, οπότε το παιδάκι αυτό έχει δυσκολιότητα. Τα βρέφη τα οποία θυλάζουν μπορεί να έχουν γένωση μέχρι και 1 φορά τη βδομάδα και η γένωση αυτή να είναι μαλακή όπως μια κρέμα. Οπότε αυτό επειδή δεν έχει δυσκολιότητα και δεν χρειάζεται να κάνουμε τίποτα απολύτως και δεν χρειάζεται να ανησυχούμε. Μα δεν είναι ανησυχητικό 1 φορά την εβδομάδα? Όταν ένα παιδάκι θυλάζει, μπορεί να συμβεί αυτό, Παναγιώτη. Εντάξει, ευτυχώς ενημερώνονται οι γονείς, έτσι, γιατί φαντάζομαι εγώ το για το κούναγα. Ναι, είναι πάρα πολλοί γονείς οι οποίοι ανησυχούν, γιατί το παιδάκι τους, ας πούμε, πέρασαν 3-4 μέρες και δεν έκανε γένωση. Αυτό όμως, επαναλαμβάνω, δεν είναι κάτι που πρέπει να ανησυχεί τους γονείς. Όμως, δυστυχώς, πάρα πολλά παιδιά δεν θυλάζουν και αυτά τα παιδιά έχουν μεγάλη πιθανότητα να έχουν δυσκολιότητα, να κάνουν γεννώσεις δηλαδή, οι οποίες είναι σκληρές, κόπρανα τα οποία είναι σκληρά. Αυτά τα παιδιά πραγματικά χρειάζονται βοήθεια. Και ποια είναι η βοήθεια? Δυστυχώς στα βρέφη, και ειδικά τα βρέφη τα οποία είναι κάτω των 6 μηνών, είναι πολύ δύσκολο να κάνεις αλλαγές στη διατροφή. Διότι όπως ξέρετε τα παιδιά σε αυτήν την ηλικία το μόνο που παίρνουν είναι γάλα. Άρα τι να αλλάξεις, ας πούμε. Γι' αυτό και κυκλοφορούν στην αγορά πολλά γάλατα τα οποία ονομάζονται ειδικά γάλατα για τη δυσκολιότητα. Αυτά περιέχουν άλλοτε άλλες ουσίες ή άλλες αναλογίες των ουσιών που έχουν μέσα τα γάλατα, δηλαδή τις πρωτεΐνες, τα λίπη και τα άνθρακες, με αποτέλεσμα να βοηθούν το παιδάκι αυτό να έχει μια πιο καλή γένωση. Πρέπει όμως όλοι να ξέρουμε ότι αν ένα παιδάκι έχει δυσκολιότητα, πρώτα απ' όλα πρέπει να πάρουμε στον παιδίατρο για να σιγουρευτούμε ότι αυτή η δυσκολιότητα είναι ιδιοπαθής. Δεν κρύβει δηλαδή από κάτω κάποια παθολογία. Υπάρχουν λοιπόν παθήσεις όπου
μπορούν να παρουσιαστούν ή να έχουν σαν ένα από τα συμπτώματά τους τη δυσκολία. Άρα δεν πρέπει πάντα να είμαστε ήσυχοι και να λέμε ότι κοιτάξτε να δείτε, έχουμε το παιδί μου δυσκολία, δεν είναι τίποτα ανησυχητικό. Όχι. Πρέπει να συμβουλευτούμε τον παιδίατρο μας, να το αναφέρουμε, να εξετάσει το παιδί και να κρίνει αυτός αν αυτό που έχει το παιδί είναι μια ιδιοπαθής δυσκολία, όπως λέμε. Δεν έχει δηλαδή κάποια άλλη υπάθεση, όπως είναι για παράδειγμα οθυροειδίες. Για τα παιδιά με υποθυροειδισμό μπορούν να εκδηλώσουν δυσκολία. Ή στα βρέφια τα οποία μιλούμε αυτή τη στιγμή, τα παιδιά τα οποία έχουν μια νόσο που λέγεται Hirschsprung disease μπορούν να εκδηληθούν με δυσκολία. Άρα πρέπει οι γονείς, ειδικά τον πρώτο καιρό που θα έχουν ένα παιδάκι που έχει δυσκολία, να απευθύνονται στον παιδίατρο τους, ο οποίος θα εξετάσει το παιδί, θα ακούσει το ιστορικό και ανάλογα θα αποφασίσει αν χρειάζεται να γίνουν περαιτέρω εξετάσεις. Άρα λοιπόν, εάν το βρέφος στο παιδί δεν έχει κάποια αιτία που προκαλεί τη δυσκολία, τότε έχουμε αυτό που όλοι ξέρουμε ως ιδιοπαθής δυσκολία, που συνήθως είναι και κληρονομική. Δηλαδή, αν ρωτήσεις, ας πούμε, τους γονείς, θα σου πει ότι ένας από τους γονείς είναι και αυτός δυσκύλιος. Έχετε δώσει πολύ έμφαση στο θυλασμό. Ο μόνος, εκτός από αυτές τις παθήσεις που έχω αναφέρει, ο μόνος λόγος που μπορεί ένα βρέφος να πάθει δυσκολία είναι γιατί δεν θυλάζει και δεν ξεκίνησε, ας πούμε, να θυλάζει και αυτό έχει δυσκολία, εκτός από αυτές τις παθήσεις που είπαμε. Ή υπάρχει κάποιος άλλος λόγος, γιατί μόνο γάλα πίνει. Ναι, Κωνσταντίνε. Έχω δώσει ιδιαίτερη έμφαση στο θυλασμό, γιατί πραγματικά πρέπει όλοι να αντιληφθούμε πόσο σημαντικός είναι ο θυλασμός, όχι μόνο για τη δυσκολία. Ναι, αλλά για το συγκεκριμένο θέμα και ομιλώντας για την κατηγορία των βρεφών, των παιδιών δηλαδή που είναι κάτω του 1 έτους και ειδικά κάτω των 6 μηνών που συντίζονται μόνο με γάλα, τότε πρέπει να τονίσουμε ότι τα παιδιά τα οποία θυλάζουν σπανιότατα και σχεδόν ποτέ δεν έχουν δυσκολία. Ενώ τα παιδιά τα οποία δεν θυλάζουν πολύ συχνά έχουν δυσκολιότητα. Γι' αυτό το έχω τονίσει και ήταν ένας λόγος για να πούμε ακόμα ένα από τα πλεονεκτήματα που έχει ο θυλασμός. Φυσικά στα μεγαλύτερα παιδιά υπάρχουν πολλές άλλες αιτίες που μπορούν να προκαλέσουν δυσκολία και οι κύριες αιτίες είναι ο τρόπος που τρέφονται τα παιδιά και φυσικά και από το γεγονός εάν ασκούνται ή όχι. Κάτι συμβαίνει εδώ. Όλος ο κόσμος γελάει. Κάτι βλέπω. Μου άρεσε που έσπασε το... είσαι εξαιρετικός. Παίζεις μέσα και χωρίς να μιλήσεις από εδώ. Έλα Γιώργο από εδώ. Να καθίσεις από εκεί. Μπορεί να πάρει φωτιά το στούντιο. Έλα, Κωνσταντίνα. Κωνσταντίνα, είναι από αυτό, ξέρεις, ο Γιώργος Γιατρέμα αποφάσισε να φέρει την τούρτα τώρα και να περιμένει. Και εγώ να πάω στο παράθυρο. Και εσύ να πας στο παράθυρο και να σβήσεις τα κεράκια σου. Να τα εκατοστήσεις, Κωνσταντίνα μου. Ευχαριστώ. Με υγεία και χαρά. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Θα φας λίγο, Ο Τουρκούλης. Από το παράθυρο. Ακούω κι εγώ ένα θόρυβο εδώ πέρα πίσω. Και το βλέπω στο παράθυρο με τα κεριά. Εξαιρετικό. Εγώ είχα δει το Θοδωρή να πηγαίνει και λέω κάτι γίνεται. Ευχαριστώ. Ωραία, θα την κόψουμε μετά, θα σας δώσουμε να τα εκατοστήσει λίγο. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Το ψαράκι. Τα ψαράκια έχουν γενέθλια. Μας πάει καλά ο μήνας μας. Γενικώς, να σου πάει όλη η ζωή. Ναι, εντάξει. Πάμε γιατρέ, συνεχίζουμε λοιπόν για τη δυσκολία στα παιδιά τώρα και όχι στα βρέφη, ότι και εδώ ο κύριος λόγος είναι διατροφικός, αλλά τα παιδιά εκτός από γάλα παίρνουν και άλλες τροφές και πρέπει να τονίσουμε ότι όλοι μας, πρώτα απ' όλα εμείς οι γονείς, για να δίνουμε το καλό παράδειγμα και στη συνέχεια τα παιδιά, θα πρέπει να έχουν στο διατολόγιο τους καθημερινά λαχανικά. Δεν πρέπει δηλαδή να κάθεται στο τραπέζι η οικογένεια και να μην έχει μια σαλάτα. Πρέπει οπωσδήποτε τα παιδιά να τρώνε καθημερινά φρούτα. Εσύ τρως το φρούτο σου, Παναγιώτη μου, που είσαι ένα μικρό. Άκου να σου πω, σακατεύω τα πορτοκάλια, αλλά όχι επί καθημερινής βάσεως. Δηλαδή, κατέβεις καθαρίζεις ένα πορτοκάλι. Όχι ένα. Με το που αν θα κάτσω να πω ότι θα φάω πορτοκάλι, θα φάω τουλάχιστον καμιά δεκαριά. Αλλά αυτό συμβαίνει μια φορά το μήνα, ας πούμε. Μία φορά την εβδομάδα. Τα τρώω μαζεμένα όλη τη εβδομάδα. Κανονικά αυτό δεν γίνεται. Και οι μπανάνες μου αρέσουν πάρα πολύ. Ναι, οι μπανάνες αλλά παχαίνουν. Ναι, και δεν είναι τόσο καλές, ας πούμε, στα παιδιά τα οποία. Ποια φρούτα βοηθάνε δηλαδή?
Βοηθούν τα φρούτα τα οποία έχουν πάρα πολλές ίνες. Θα έλεγα ότι βοηθά το αχλάδι, το πορτοκάλι που το μήλο. Ένα μήλο την ημέρα το γιατρό τρώει ο Παναγιώτης. Τα κίουι βοηθούν πάρα πολύ, τα ακτινίδια. Το μήλο βοηθάει, γιατί το μήλο είναι πιο στερεό φρούτο, βοηθάει στη δυσκολιότητα. Όλα τα φρούτα βοηθούν, αλλά το μήλο και η μπανάνα ειδικά είναι φρούτα τα οποία χρησιμοποιούμε στα παιδιά τα οποία έχουν διάρειες. Μάλιστα. Και η μπανάνα? Και η μπανάνα, ναι. Περισσότερο η μπανάνα, γιατί έχει πάρα πολύ κάλιο. Από το οποίο τα παιδιά που έχουν διάρρειες χάνουν και έτσι προσπαθούμε να το αναπληρώσουμε. Πώς μπορεί με άλλους τρόπους να αντιμετωπιστεί η δυσκολιότητα, εκτός από τη διατροφή? Υπάρχουν λοιπόν οι διαιτητικοί τρόποι αντιμετώπισης της δυσκολιότητας, δηλαδή να τροπήσει κανένας τη διατροφή του, που όπως έχουμε μπει και πρέπει να τονίσω είναι τα πολλά χόρτα και τα πολλά φρούτα. Από εκεί πέρα είναι η άσκηση. Πρέπει όλοι οι άνθρωποι να ασκούνται. Όταν ένας άνθρωπος δεν ασκείται και κάθεται συνέχεια σε μια καρέκλα, το ίδιο συμβαίνει και για το παιδί, αυξάνεται η πιθανότητα να έχει δυσκολιότητα. Άρα λοιπόν η άσκηση βοηθά στο να μην έχουμε δυσκολιότητα. Δεύτερο, πρέπει να έχουμε καλές συνήθειες όσον αφορά την επίσκεψή μας στη τουαλέτα και ειδικά τα παιδιά. Τα παιδιά τα οποία έχουν δυσκολιότητα τους συμβουλεύουμε να εκμεταλλεύονται το λεγόμενο γαστροκολλικό αντανακλαστικό. Δηλαδή όλοι οι άνθρωποι και τα παιδιά με το που θα φαν ξεκινά ένα αντανακλαστικό όπου ο οργανισμός συλλαπά στην τουαλέτα. Εκείνη την ώρα λοιπόν είναι καλά να συμβουλεύουν το παιδί μας να πηγαίνει στη τουαλέτα έτσι ώστε να εκμεταλλευόμαστε αυτό το αντανακλαστικό και να έχει το παιδί πιο εύκολα την κένωση. Από εκεί και πέρα από αυτές ας πούμε τις διαιτητικές αλλαγές και την άσκηση, πολλές φορές είμαστε υποχρεωμένοι, ειδικά στα παιδιά, να χρησιμοποιήσουμε φαρμακευτική αγωγή. Να δώσουμε δηλαδή στα παιδιά φάρμακα. Υπάρχουν πολλών ειδών φάρμακα που μπορεί κανένα να χρησιμοποιήσει, όμως είναι χρήσιμο πριν δώσουμε κάτι από το στόμα ή την ώρα που θα δώσουμε κάτι από το στόμα, να χορηγήσουμε στα παιδάκια και μικρά κλεισματάκια έτσι ώστε τουλάχιστον 2, έτσι ώστε να φύγουν τα σκληρά κόπρανα από το έντερο. Δηλαδή φανταστείτε ότι αν εμείς ξεκινούμε να δίνουμε ένα φάρμακο στο παιδί για να κάνει κενώσεις οι οποίες να είναι μαλακές και στο τέλος του εντέρου να έχει και το παιδάκι φάρμακα τα οποία είναι κόπρανα τα οποία είναι σκληρά. Καταλαβαίνετε ότι δεν θα βοηθήσουμε πάρα πολύ. Άρα πρώτα πρέπει να κάνουμε ένα κλεισματάκι στο παιδί έτσι ώστε να φύγουν τα σκληρά κόπρανα, έτσι ώστε τα επόμενα τα οποία θα έρχονται και θα είναι μαλακά να βγαίνουν με μεγαλύτερη ευκολία. Ο παιδίατρος οπωσδήποτε πρέπει να εξετάσει το παιδί για να δει μήπως έχει το παιδάκι ραγάδα. Ραγάδα σημαίνει να έχει κάποιο σκάσιμο στην περιοχή του προχτού. Οπότε αυτό συμβαίνει όταν περνούν από την περιοχή και σκληρά κόπρανα με αποτέλεσμα να εκδέρνεται το δέρμα και να δημιουργείται σαν ένα μικρό έλκος και στη συνέχεια μια μικρή ουλή. Αυτό πρέπει να διορθωθεί, γιατί αν δεν διορθωθεί, κάθε φορά που το παιδί θα πάει να έχει γένωση θα πονάει. Δεν θα θέλει να έχει κένωση, θα μένουν τα κόπρανα στο έντερο και όσο περισσότερο μένουν τα κόπρανα στο έντερο, ο οργανισμός απορροφά το νερό που έχουν μέσα τα κόπρανα και τα κόπρανα αυτά γίνονται πιο σκληρά και δημιουργείται ένας φαύλος κύκλος. Δηλαδή η δυσκολιότητα στην ουσία είναι ένας φαύλος κύκλος. Αν δεν σπάσει αυτόν τον φαύλο κύκλο, δεν πρόκειται ποτέ να διορθώσει τη δυσκολιότητα. Άρα λοιπόν, ναι, υπάρχει φαρμακευτική αγωγή η οποία δίνεται στα μεγαλύτερα παιδιά και είναι πρώτα απ' όλα τα κλεισματάκια, στη συνέχεια τα φάρμακα από το στόμα τους. Και μου δίνεται τώρα την ευκαιρία να πούμε και λίγο για τα μικρά βρέφη. Δεν είναι σωστό να χρησιμοποιούμε χωρίς φιδό, δηλαδή όποτε θέλουμε και όσο θέλουμε τα κλεισματάκια και να πηγαίνουμε στο φαρμακείο για να λέμε στον φαρμακοποιό σας παρακαλώ δώστε μου ένα κλεισματάκι για το παιδί. Ούτε για τα μεγάλα παιδιά, αλλά πολύ περισσότερο για τα βρέφη. Τα κλείσματα μπορεί να προκαλέσουν μεγάλη ζημιά στο παιδάκι και ειδικά στο βρέφος. Πόσο τα χρησιμοποιούμε δηλαδή? Θα τα χρησιμοποιήσουμε μόνο αφού πάρουμε την συμβουλή του παιδιάτρου μας και αφού μας πει ο παιδίατρος ποιο συγκεκριμένο κλείσμα θα χρησιμοποιήσουμε και πόσες φορές. Δεν είναι σωστό οι γονείς να χρησιμοποιούν από μόνοι τους κλείσματα. Μπορούν να κάνουν μεγάλο κακό στο ίδιο το παιδί, γιατί τα κλείσματα μπορεί να αφαιρέσουν νερό και ηλεκτρολίτες από τον οργανισμό του παιδιού και να κάνουν υποκαλλιεμία. Άρα χρειάζεται πραγματικά μεγάλη προσοχή στη χρησιμοποίηση των κλεισμάτων. Και ότι είναι σωστό να χρησιμοποιούν αυτό που πολλές φορές οι γιαγιάδες
με το θερμόμετρο βάζουν λαδάκι στον ποπό του μωρού για να ερεθίσουν, ας πούμε, το έντερο και να κάνει το μωρό γέννηση. Ούτε αυτό το θεωρώ ότι είναι κάτι, είναι μια παλιωμοδίτικες, έτσι. Είναι παλιωμοδίτικες και παροχημένες. Μέχρι ποια ηλικία μπορεί ένα παιδάκι να ταλαιπωριέται από τη δυσκολιότητα? Μέχρι τα 100 του χρόνια. Διότι η δυσκολιότητα, αν δεν αντιμετωπιστεί, μπορεί να είναι ένα πρόβλημα το οποίο θα έχει μετά και ως ενήλικας και θα το πάρει μαζί του. Δεν θα του προκαλέσει άλλα προβλήματα όμως αν δεν το αντιμετωπίσει? Φυσικά, η δυσκολιότητα είναι κάτι το οποίο προκαλεί προβλήματα, προκαλεί έντονη δυσφορία σε αυτόν που την έχει και τον ταλαιπωρεί και είναι καλά να τη λύσει. Αλλά δεν είναι πάντα εύκολη η λύση της δυσκολιότητας. Πρέπει να ακολουθήσει πιστά όλες αυτές τις οδηγίες που έχουμε πει και φυσικά στο χέρι του είναι του καθενός και η διατροφή και η άσκηση. Η δυσκολιότητα συνοδεύεται και με πόνο όμως. Δεν έχουμε μιλήσει καθόλου για τον πόνο αυτό. Μπορούμε να αντιμετωπίσουμε τουλάχιστον τον πόνο, να μην νιώθουμε αυτή τη δυσφορία μέχρι να αντιμετωπιστεί σιγά σιγά η δυσκολιότητα? Δεν υπάρχει τρόπος να αντιμετωπίσεις αυτόν τον πόνο και αυτή τη δυσκολία. Τη δυσφορία πρέπει οπωσδήποτε να αντιμετωπίσεις τη δυσκολία για να φύγει αυτός ο πόνος. Και παρελθόντως και λέγαμε για τη διατροφή. Το γάλα, για τόσο πολύ μιλούμε, ας πούμε, για τόσο πολύ κόπτονται οι γονείς ότι πρέπει το παιδάκι να παίρνει γάλα. Το γάλα είναι χρήσιμο, αλλά και αυτό το όριο του. Δηλαδή, δεν έχω ακούσει γονείς να λένε ότι γιατρέ το παιδάκι μου, ας πούμε, πίνει 4-5 ποτήρια γάλα την ημέρα. Αυτό είναι κακό. Δεν είναι σωστό ένα παιδάκι μετά την ηλικία του ενός έτους να παίρνει περισσότερο από 2 ποτήρια γάλα την ημέρα, ένα το πρωί και ένα το βράδυ. Και το πολύ γάλα μπορεί να προκαλέσει δυσκολιότητα. Άρα προσοχή λοιπόν, και δεν είναι μόνο αυτό το πρόβλημα που δεν θέλουμε το γάλα. Να μην πίνουν τα παιδιά πάρα πολύ γάλα μετά την ηλικία του ενός έτους. Πρέπει το διαιτολόγιο τους να περιλαμβάνει πολλές άλλες τροφές, για τις οποίες φαντάζομαι έχετε μιλήσει μαζί με διαιτολόγους πάρα πολλές φορές μέσα από την εκπομπή σας. Να μην πίνουν γάλα, είπετε? Να μην πίνουν πάρα πολύ γάλα. Ναι. Ενώ ξέρουμε εμείς ότι όλοι μας βάζουν γάλα έτσι όταν είμαστε μικρά. Αυτό είχα πει και προηγουμένως, ότι ναι, οι γονείς ενδιαφέρονται πάρα πολύ. Ναι, δεν είναι σωστό να παίρνουν τα παιδιά περισσότερα από 2 ποτήρια γάλα την ημέρα. Ένα ποτήρι το πρωί και ένα ποτήρι το βράδυ. Να πάμε στο συνέδριο. Να πάμε στο συνέδριο. Ξεφίλιζα εγώ και το κοίταγα έτσι. Το συνέδριο είπαμε είναι Σάββατο 31 Μαρτίου, έρχεται δηλαδή. 5ο Παγκύπριο Συνέδριο για γονείς. Οι γονείς εκπαιδεύονται. Να μας πείτε τα θέματα έτσι, γιατί τα έχουμε ξαναπεί βεβαίως, αλλά τα βρίσκω ιδιαίτερα ενδιαφέροντα. Και θα ήθελα να τα τονίσουμε και το συνέδριο μας λοιπόν αποτελείται από 2 ενότητες. Ξεκινά στις 1:30 το απόγευμα του Σαββάτου, 31 του Μάρτη. Η πρώτη ενότητα περιλαμβάνει 4 θέματα. Είναι οι αλλεργίες στα παιδιά. Ένα θέμα. Είναι πολλές οι αλλεργίες στα παιδιά? Είναι πάρα πολλές, Παναγιώτη μου. Καλή ώρα που συζητήσω αλλεργική επιεφικήτιδα. Απασχολεί πάρα πολλά. Δεν θα μου περάσει τώρα, πρέπει να ξεκινήσω τα ίδια να πηγαίνω για κολλήρια. Θα πρέπει να πας στον παιδίατρο σου, Παναγιώτη μου, να σου πει. Γιατρέ. Ναι, γιατί? Γιατί είναι ένα μεγάλο πεδίο, Παναγιώτη. Οπότε. Εννοείται. Θα πας στον παιδίατρο σου. Ας Κωνσταντινά μου. Εννοείται. Οι αλλεργίες λοιπόν οι συνηθισμένες είναι η αλλεργική επιεφικήτιδα, η αλλεργική ρινίτιδα, το άσμα, η κνίδωση, οι αλλεργίες στις τροφές. Υπάρχουν πάρα πολλές αλλεργίες στα παιδιά και πραγματικά πάρα πολλά ερωτήματα στους γονείς και θα προσπαθήσουμε να λύσουμε αυτά τα ερωτήματα μέσα από το συνέδριο μας. Δεύτερο θέμα αφορά τη μετάβαση των παιδιών από τον νηπιαγωγείο στο δημοτικό και από το δημοτικό στο γυμνάσιο. Το είχαμε και θέμα προχθές αυτό. Ωραία. Γιατί απασχολεί πάρα πολύ τους γονείς και θα δοθούν κάποια tips, κάποιες συμβουλές για το πώς μπορεί να γίνει αυτή η μετάβαση πιο ομαλή. Το τρίτο θέμα είναι η εφηβεία. Δύσκολη περίοδο. Ποιος δεν έχει ασχοληθεί για αυτό το θέμα και εμείς έχουμε δώσει σαν τίτλο εφηβεία, προκλήσεις και ευκαιρίες. Γιατί είναι μια ευκαιρία για το γονιό να έρθει πιο κοντά στο παιδί και είναι μια ευκαιρία να δώσει πραγματικά το στίγμα του στον έφηβο. Και το τέταρτο θέμα είναι τα διαφορετικά πρόσωπα της βίας. Γιατί βία δεν είναι μόνο η σωματική βία, έτσι. Είναι η κυλεχτική βία για την οποία πολλές φορές δεν δίνουμε τόση μεγάλη σημασία, αλλά τραυματίζει ψυχικά πάρα πολύ τα παιδιά και πρέπει να τους δώσουμε ιδιαίτερη σημασία. Αυτά λοιπόν είναι τα 4 θέματα της πρώτης ενότητας και η δεύτερη ενότητα ξεκινά με τις συνήθεις ανησυχίες των γονιών για τα νεογέννητα τους και τα βρέφη τους. Πότε δηλαδή κάτι το οποίο βλέπουν είναι πραγματικά ανησυχητικό και πότε αυτό που νομίζουν ότι είναι ανησυχητικό δεν υπάρχει κανένας λόγος να ανησυχούν.
Το δεύτερο θέμα είναι ένα παιδί δύο γλώσσες. Ξέρετε ότι στην Κύπρο αυτή τη στιγμή υπάρχουν πολλά δίγλωσσα ζευγάρια. Δηλαδή η μαμά μιλά ρώσικα και ο πατέρας ελληνικά και ούτω καθεξής. Ναι, ναι. Και αυτό απασχολεί τους γονείς γιατί δεν ξέρουν πώς να συμπεριφερθούν στα παιδιά. Σε ποια γλώσσα να μιλάνε στα παιδιά, πότε, σωστό. Ακριβώς. Το θέμα είναι παιδί και παραμύθι. Νομίζω ότι το παραμύθι ταυτίζεται με το παιδί, αλλά είναι σημαντικό να ξέρουμε τον τρόπο τον οποίο θα το χρησιμοποιήσουμε. Και το τελευταίο θέμα κλείνει η συνάδελφος η Ηλιέτα Ηλαούρη με το τι σημαίνει καλός γονιός. Δεν νομίζω ότι είναι μεγάλη συζήτηση. Ήταν ένα θέμα το οποίο σκεφτόμαστε πολλά χρόνια τώρα. Είναι ο πέμπτος χρόνος που κάνουμε το συνέδριο για να το δώσουμε. Είμαι σίγουρος ότι η συνάδελφος Εγώ θα ήθελα και πριν, και θα τα ξαναπούμε, αυτό το θέμα μαζί με τη συνάδελφό σας να έρθετε εδώ πέρα και να το συζητήσουμε κι εμείς. Να το κανονίσουμε. Έτσι, να προειδεάσουμε και να βάλουμε τον κόσμο. Ευχαριστώ. Θα μιλήσουμε με την Ηλιέτα για να το κανονίσουμε. Να πούμε στον κόσμο. Ένα τηλέφωνο που μπορεί να βρει ο κόσμος. Το τηλέφωνο είναι στο 99 338 333. Ωραία, και μπορούν όλοι να λάβουν έτσι μέρος. Μπορούν όλοι οι γονείς να λάβουν μέρος. Να πούμε ότι το συνέδριο αυτό έχει αξιολογηθεί από την Παιδιατρική Εταιρεία Κύπρου και μοριοδοτείται με 4 μόρια συνεχιζόμενης εκπαίδευσης για τους επαγγελματίες υγείας και τους εκπαιδευτικούς που θέλουν να λάβουν μέρος στο συνέδριο. Είναι πάρα πολύ σημαντικό γιατί θα πάρουν ένα πιστοποιητικό το οποίο θα έχει κάποιο αντίκρισμα όσον αφορά τη συνεχιζόμενη τους εκπαίδευση. Ότι θα πρέπει έγκαιρα να δηλώσουν συμμετοχή το συντομότερο δυνατό για να εξασφαλίσουν τη θέση τους. Είναι πολύ εύκολος ο τρόπος να συμμετάσχει κανένας, είτε με ένα μήνυμα από το κινητό τηλέφωνο, στο οποίο γράφει κάποιος τη λέξη PC, Parents Conference, είναι τα αρχικά για τη λέξη computer που ξέρουμε. Αφήνουμε κενό και στη συνέχεια το όνομα μας και στέλνουμε αυτό το μήνυμα στον αριθμό 6050 και γίνεται αυτόματα η εγγραφή. Ο δεύτερος τρόπος είναι να επισκεφτεί κανένας την ιστοσελίδα pediatros.com που είναι και ο οργανωτής του συνεδρίου και εκεί οδηγείται πολύ εύκολα στο να κάνει την εγγραφή. Και για τους παραδοσιακούς τύπους υπάρχουν τα δελτία συμμετοχής όπου μπορούν να τα εξασφαλίσουν είτε εύκολα από το Δημαρχείο των Λατσιών, το οποίο μπορούμε να δώσουμε και το τηλέφωνο για να του... Μην δώσετε τον Δήμαρχο. Δεν νομίζω να απαντάω ο κ. Κυπριάνου. Είναι 22 878 688. Περιμένουμε λοιπόν όλους τους γονείς, όλους τους εκπαιδευτικούς, όλους τους επαγγελματίες υγείας. Έχει ιδιαίτερο ενδιαφέρον. Είναι, Παναγιώτη μου, μια γιορτή για το παιδί, για τους γονείς και για όλους τους ενδιαφέρονται. Εμείς που συμμετέχουμε ενεργά στην οργάνωση αυτού του συνεδρίου, είναι πραγματικά μεγάλη αγωνία κάθε χρόνο, αλλά και μεγάλη ικανοποίηση με το τέλος του συνεδρίου, γιατί βλέπουμε τη μεγάλη συμμετοχή του κόσμου και το πόσο είναι ευχαριστημένοι μένουν φεύγοντας από αυτό το είναι ενδιαφέροντα τα θέματα. 31 Μαρτίου λοιπόν, ημέρα Σάββατο. Θα τα ξαναπούμε. Να είστε καλά. Σίγουρος. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ, γιατρέ. Να είστε καλά κι εσείς. Κορίτσια. Πάμε στην Ελιζαβέτα Κανάλη, στην Ιταλίδα πρώην του George Clooney, που